Γεια σας για το 5ο βίντεο CSS. Σε αυτό το βίντεο θα μάθουμε κάποια χρήσιμα πραγματάκια. Για παράδειγμα θα μάθουμε ότι όταν δίνουμε χαρακτηριστικά σε μια γωνική ετικέτα, απευθείας οι ετικέτες, παιδιά, που περικλείει μέσα της παίρνουν τα χαρακτηριστικά της γωνικής ετικέτας. Λοιπόν, στο προηγούμενο βίντεο, άμα δούμε, είδαμε πως κάναμε εδώ μια δικιά μας γωνική ετικέτα, το MAMI, που βάλαμε μέσα τα στοιχεία μας. Επίσης, αν πάμε στο CSS, διαλέξαμε το άρθρο 1 για να βάλουμε μια διαφορετική οικογένεια γραμματοσυράς, να βάλουμε έντονη γραφή κλπ. Τι γίνεται τώρα? Από τη στιγμή που το κάναμε στο article 1 και το article 1 το μόνο που περικλεί είναι το κείμενο, άλλαξε μόνο το article 1, το κείμενό του δηλαδή. Εντάξει. Αν το κάνουμε αυτό στην ετικέτα MAMI, που τα περικλείει όλα, τα χαρακτηριστικά ταυτοχρόνως θα μεταφερθούν και στις ετικέτες, παιδιά. Δηλαδή, θα πάω εδώ και θα γράψω font family Tahoma. Τώρα τι θα γίνει? Αν πάω και κάνω μια ανανέωση εδώ, θα δούμε ότι όλα τα στοιχεία κληρονόμησαν τη συγκεκριμένη γραμματοσυρά που βάλαμε στη γωνική τους ετικέτα, το MAMI. Αυτό συμβαίνει για κάθε ετικέτα, παιδί. Δηλαδή, άμα ένα div περικλεί μόνο ένα div μέσα του, το παιδί div θα αποκτήσει τα χαρακτηριστικά της γωνικής ετικέτας div. Εφόσον το MAMI τα περικλείει όλα, άλλαξαν όλα, εντάξει. Π.χ. άμα βάλω τώρα font style italic, όλα τα στοιχεία μου τώρα θα αποκτήσουν μέσα πλάγια γραφή. Ωραία, και από ό,τι είδατε, τι γίνεται όμως τώρα? Αυτό όμως δεν είναι και υποχρεωτικό. Μπορούμε να πούμε σε μια ετικέτα να μην κληρονομήσει τα χαρακτηριστικά της γωνικής ετικέτας εδώ και να έχει τα δικά της. Δηλαδή, μπορώ να πάω στο article 1 πάλι ή στο 2 τώρα και να πω το άρθρο 2 να μην έχει font style italic και να έχει normal, φυσιολογική. Αν πατήσω μια ανανέωση, βλέπουμε ότι μόνο το δεύτερο άρθρο εδώ δεν κληρονόμησε τα χαρακτηριστικά της γωνικής ετικέτας MAMI. Γιατί το εξαιρέσαμε, εντάξει. Αυτό βασικά το κάνουμε αν θέλουμε κάποιο στοιχείο να μην κληρονομήσει τα χαρακτηριστικά της γωνικής ετικέτας. Αλλά ο κανόνας είναι ότι άμα το αφήσουμε όπως έχει, η κάθε ετικέτα, παιδί, πάντα κληρονομεί τα χαρακτηριστικά της γωνικής ετικέτας. Λοιπόν, για να μάθουμε και κάποια άλλα χαρακτηριστικά τώρα. Για παράδειγμα, αν θέλω εγώ το πρώτο μου άρθρο να έχει ένα σύνορο γύρω-γύρω, μια γραμμή, εντάξει, θα χρησιμοποιήσω το χαρακτηριστικό border. Άρα, θα πάω στο πρώτο μου άρθρο και θα γράψω εδώ border, άλλο κάτω τελεία, πόσο πάχος, πόσο μέγεθος θέλουμε να έχει γραμμή, για παράδειγμα 2 πίξελ. Τι στυλ? Συνήθως αυτό χρησιμοποιούμε στυλ solid. Υπάρχουν και άλλα στυλ, αλλά συνήθως το solid χρησιμοποιούμε. Και τι χρώμα να έχει γραμμή?
Για παράδειγμα, Y. Και βλέπουμε πως γύρω-γύρω από το πρώτο άρθρο προσθέσαμε μια γραμμή. Εντάξει. Επίσης, αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να του πούμε πού θέλουμε να έχει τη γραμμή. Βάζοντας και το border, όπως έβαλα εγώ, η γραμμή πάει παντού, γύρω-γύρω στο στοιχείο. Μπορώ να του πω όμως να την έχει μόνο από πάνω. Άρα, αυτό πρέπει να το γράψω. Να γράψω για παράδειγμα εδώ top. Και τώρα βλέπουμε ότι μόνο από πάνω βάλαμε τη γραμμή. Μπορώ για παράδειγμα εδώ να του γράψω bottom, που σημαίνει από κάτω. Και βλέπουμε πως πήγε τώρα από κάτω η γραμμή. Μπορώ να του πω πάνω κάτω να την έχει. Άρα θα τη γράψω αυτό. Και θα βάλω εδώ top. Και βλέπουμε πως μόνο πάνω και κάτω μπήκε η γραμμή μας. Εντάξει, το ίδιο θα γίνει άμα πούμε εδώ border left και border right. Θα πάει δεξιά και αριστερά. Με το σκέτο border πάει παντού. Ωραία. Θα το σβήσω τώρα αυτό και θα μάθουμε άλλο ένα χαρακτηριστικό τώρα. Το συγκεκριμένο χαρακτηριστικό που θα σας δείξω είναι για να στρογγυλοποιούμε λίγο τις 4 γωνίες εδώ του κάθε στοιχείου. Και αυτό πώς το πετυχαίνουμε? Πάμε εδώ και γράφουμε για παράδειγμα border παύλα radius. Αν βάλω 10 pixel και κάνω μια ανανέωση, βλέπουμε εδώ πως στρογγυλοποιήθηκαν λίγο οι γωνίες στο άρθρο μας. Εντάξει, φαίνεται. Ωραία. Μπορώ αυτό να το κάνω και για το δεύτερο άρθρο. Και έγινε ακριβώς το ίδιο. Λοιπόν, όσα pixel βάζουμε εδώ, τόσο πιο μεγάλη είναι η στρογγυλοποίηση. Εντάξει. Τώρα, αν θέλουμε όλα να έχουν border radius 10 pixel, θα πάμε στην ετικέτα μάμι και θα γράψουμε border. Συγγνώμη. Τώρα η στρογγυλοποίηση θα πάει για όλα τα στοιχεία. Μήπως. Μάλλον εδώ πιάνει μόνο το... Ναι. Εδώ πιάνει μόνο το... Μάμι, δεν πιάνει και τα άλλα στοιχεία στο συγκεκριμένο. Ναι. Σωστά. Άρα εδώ γράψτε άγκυρο. Δεν γίνεται αυτό. Απλά δεν το θυμόμουν. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι μάθαμε 2 επιπλέον χαρακτηριστικά, το border και το border radius, που μας βοηθάει για να στρογγυλοποιήσουμε τις γωνίες μας. Λοιπόν, ένα άλλο χαρακτηριστικό ακόμη που θέλω να σας δείξω είναι το opacity.
το opacity μας βοηθάει, για παράδειγμα, κάποιο στοιχείο να έχει κάποια διαφάνεια. Δηλαδή, αν βάλω εδώ opacity 1, το στοιχείο μου μένει όπως έχει. Αν βάλω 0,5 για παράδειγμα, βλέπουμε πως το στοιχείο μας απόκτησε κάποια διαφάνεια. Αν βάλω 0, νομίζω είναι πλήρης αδιαφάνεια. Δεν θα φαίνεται καθόλου. Και βλέπετε, έγινε αόρατο. Λοιπόν, αυτό και για αυτό το βίντεο. Μη σας κουράσω άλλο. Μάθαμε και κάποια επιπλέον χαρακτηριστικά. Επίσης μάθαμε ότι πώς κληρονομούν οι ετικέτες, παιδιά, τα χαρακτηριστικά από τις γονιμικές τους ετικέτες. Ευχαριστώ πολύ. Θα τα πούμε τώρα σε κάποιο άλλο βίντεο. Να είστε καλά. Γεια σας.